Βλέπετε, γυρίσαμε στο παλιό background πίσω. Δεν φαίνονται όλα, εντάξει. Μην χτυπάς κινητό, ευχαριστώ πολύ. Γυρίσαμε στο παλιό background και σήμερα έχουμε ένα λίγο διαφορετικό unboxing μετά από πόσο καιρό. Πόσο καιρό να κάνω unboxing? Πόσο καιρό να κάνω από τα παλιά βίντεο, δηλαδή ας πούμε βίντεο θέματος ή vlog. Spoiler δεν κάνω, πάντως έρχεται vlog εκεί. Λοιπόν, πόσο καιρό να κάνω unboxing? Ναι, εντάξει. Λοιπόν, και μετά από τόσο καιρό που να κάνουμε unboxing, μήνες ολόκληρους, κάνω unboxing. Και αυτή τη φορά λίγο διαφορετικό. Είναι με το νέο, να δω τώρα, Axe the Golden Gear, που έχει μέσα body spray, body wash και power bank. Power bank όλοι ξέρετε είναι body spray που έχει μέσα αποσμητικό και σαμπουάν. Λοιπόν, ας τα ανοίξουμε. Πλάκα, το καπάκι το έχουν έτσι ενώ ήταν έτσι. Απλά έτσι δεν κουμπώνει, οπότε μάλλον το βάλουν έτσι. Έτσι. Κανονικά πρέπει να είναι έτσι. Τέλος πάντων. Ωραία. Τα φέρνουμε κάτω. Ανοίγουμε και βλέπουμε αυτό. Είναι από τα κουτιά που βρωμάνε. Μυρίζει κατά. Ας ρίξω λίγο και σε αυτό. Ανοίγουμε λοιπόν τη συσκευασία και βλέπουμε αυτό. Είναι το δωράκι που έρχεται από τη γιαγιά, ξέρεις, που σου δίνει η γιαγιά σου. Πάρε παιδάκι μου, αν δεν σου δώσει λεφτά, πάρε δώρο παιδί μου και ανοίγεις και μέσα είναι μια μπλούζα που δεν σου κάνει. Γιατί έτσι, γιατί θα σου πάρει μπλούζα για 2 χρονών παιδί. Έχει αυτό το δωράκι από τη γιαγιά λοιπόν. Τα ανοίγεις. Α, είναι μεγάλο σακουλάκι. Είναι έτσι για να χωράμε στο κουτί. Που πλάκα το κουτί είναι ωραίο. Δηλαδή το αστόλιζα. Και φυσικά τώρα θα ξεκινήσει σκούπα η μάνα μου. Γιατί why not. Είναι ωραίο το κουτί. Είναι πολύ ωραίο να λέει εδώ πέρα τι έχει μέσα. Πάντως να μην κοιτάω εδώ πέρα, κοιτάω την τέτοια για να έχει πιο οικειότητα. Θα ξεκινήσει τώρα τη σκούπα. Καταπληκτικά. Δεν πειράζει. Λοιπόν, περιμένετε. Για σας πέρασε ένα δευτερόλεπτο, για μένα πέρασαν 45 λεπτά. Προσπαθούσα να φτιάξω κάτι με ένα μικρόφωνο. Δεν το κατάφερα, δεν πειράζει, θα με ακούτε έτσι από μακριά. Να έχουμε βάθος. Που λέγαμε για το κουτάκι. Είναι ωραίο. Χρυσό με εδώ πέρα λεπτομέρειες τριγύρω. Ασμένιες. Και ας πούμε όταν πάμε στο προϊόν εδώ πέρα το κουτάκι της γιαγιάς. Βάζω το χέρι σου μέσα. Και το πρώτο που βγάζω πια είναι το σαμπουάν. Το οποίο εγώ προσωπικά σαμπουάν Axe δεν είχα ξαναδεί πριν δω το αυτό. Λοιπόν, έχει 2 κάμερες στο κινητό καινούριο, δεν ξέρω σε ποια θα κοιτάξω. Φανερώθηκα το ότι έχω πάρει και το κινητό και το unboxing έρχεται σύντομα. Δεν πειράζει. Ωραία. Δεν το είχα ξαναδεί που λέτε πριν πάρω αυτό. Και φαίνεται αρκετά ωραίο, δηλαδή σαν στυλ έχει εδώ πέρα αυτά είναι μπροστά έτσι αυτό. Είναι ωραίο σαν στυλ. Τώρα πώς ανοίγει. Α, το βρήκα. Είναι λίγο ζόρικο, δηλαδή εκείνη την ώρα με τα νερά δεν θα μπορείς να... Είναι ωραίο τσουκο, δηλαδή δεν μυρίζει τόσο, αλλά να δω. Μοιάζει με τα Σάιο στα προϊόντα το μαύρο. Μυρίστε λίγο κι εσείς. Ωραία μυρίζει, Πασαλήφτηκα ολόκληρος. Φοβερά. Λοιπόν, το πρώτο μυρίζει ωραία, αλλά μυρίζει σαν Σάιο ένα πράγμα. Αλλά είναι πιο φθηνό, οπότε ναι. Και τώρα θα το κάνω αυτό να το γλύψω. Όχι, εντάξει. Μισό λεπτό. Ωραία. Και τώρα ας βγάλουμε το δεύτερο. Οπότε φαίνεται το power bank, φαίνεται τελευταία. Είναι παγωμένο. Είναι Axe Gold. Κανονικό. Spray. Δεν το ανοίγω τώρα. Θα σας δείξω από αυτό.
Editing tricks. Έχω 2. Πώς το έκανα αυτό στο edit? Πώς γίνεται τέτοιο edit? Μου λέτε? Θέλω, αν ένας από εσάς ξέρει πώς κάνουμε αυτό το edit, τον έχουμε 2. Στο ίδιο βίντεο ενώ έχω κανονικά έχω 1. Να μου πει. Εντάξει. Έχω 2, ενώ κανονικά έχω 1. Οπότε πείτε μου πώς το κάνω. Εντάξει. Ωραία. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω 1. Όχι, δεν έχεις πλάκα, κάνω, έχω 2. Να. 2 έχω. Το ένα είναι άδειο. Ας ψεκάσω λίγο. Το άλλο δεν το ανοίγω. Τέλος πάντων, γίνομαι βαρατός. Τα αφήνουμε αυτά. Και πάμε σε αυτό. Το Powerbank, το τελευταίο πράγμα. Πόσα μιλιομπερόρια λέει τι είναι? Δεν μου λέει, λογικά είναι μικρούλι. Έχεις ένα μήνυμα. Ευχαριστώ πολύ που με ενημέρωσες. Λογικά είναι μικρούλι για να είναι έτσι, φαινόταν και όλη αυτή την εικόνα. Α, είναι ωραίο, είναι σαν δερμάτινο. Όχι, και τέτοια το κρεμάς στα κλειδιά σου. Ω, κοιτάξτε, είναι σαν δερμάτινο, ρε. Φοβερό. Απλά φοβερό. Και αν πατήσεις αυτό βγαίνει κιόλας. Εδώ δείχνει κάτι σαν USB θύρα. Μισό λεπτό. Και έλεγα γιατί δεν είχε καλωδιάκι μέσα. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ. Είναι εδώ πέρα το σκηνάκι τώρα. Το κάνεις και κομπολένθες. Πού είναι το μικρό το τέτοιο? Πατάς αυτά εδώ. Μισό λεπτό. Τώρα δεν θα κοιτάω εσάς στην οθόνη για να δω τι βλέπω. Πατάς αυτά εδώ. Αυτά εδώ. Έχει ένα από εδώ και από την άλλη. Τα πατάς ταυτόχρονα. Τραβάς αυτό. Και είναι USB. Κινέζικο USB. Τέλεια. Σε ποιο φορές θα το βάζω αυτό δεν έχω ιδέα. Και micro USB. Σε ένα χοντρό καλώδιο. Που μυρίζει Axe. Το οποίο λογικά θα σκίζεται κιόλας. Και μετά σου μένει αυτό έτσι. Και τα ξανακουμπώνεις. Αλλή φασούλα. Αλλά αυτό συνδέεται έτσι. Είχε ένας φίλος με τέτοιο καλώδιο. Α, κανονικά συνδέεται που μου είχαν πει ότι είναι βλακιά. Κανονικά συνδέεται, κανονικό USB είναι. Απλά είναι πιο μήνυμο. Καλή φάση. Αν και γδέρνεται από την πίσω πλευρά όταν το βάζεις το USB μέσα. Γδέρνεται, δεν πειράζει. Ένα καινούριο powerbank για μένα. Και τώρα θα δούμε πόσο γρήγορα φορτίζει ένα κινητό που έχει 0% μπαταρία. Φορτίζει όχι τόσο γρήγορα, μέτρια. Από ό,τι κατάλαβα, τώρα έκλεισε το κινητό, τέλειωσα από μπαταρία φορτίζει, τώρα δοκίμασα. Φορτίζει καλά για δωράκι. 6 ευρώ. Δεν ξέρω πώς κάνουν κανονικά, αυτό είναι θέμα. Πάντως για αυτό που προσφέρει, καλά για το αυτό δεν ξέρω τόσο. Δεν το έχω δοκιμάσει πολύ, οπότε δεν μπορώ να σας πω. Αλλά για το σαμπουάν, αν σας αρέσει το... η μυρωδιά, τέλος πάντων, μισό λεπτό να φτιάξω αυτό. Ωραία. Αυτό είναι ένα φασούλα από το σχήμα του και αυτά. Μετά να του βάλω μια βαθμολογία. Του βάλω ένα 6. Ένα 7 στα 10. Γιατί αυτό δεν ξέρω πόσο καλό μπορεί να είναι. Οπότε σε αυτό δεν παίζουμε. Αλλά φαίνεται καλό, είναι έτσι ωραίο σαν δερμάτινο, έχει μπροστά σίδερο. Οπότε δεν ξέρουμε γι' αυτό. Πόσα μιλιομπερόρια είναι, ξέρουμε, είστε υποχρεωμένοι να μας πείτε. 1800 μιλιομπερόρια. Κακό. Αυτό δεν μου αρέσει τόσο. Γιατί 1800. 4 στα 10. Είναι λίγο. Αυτό είναι 4 στα 10. Τώρα αυτό είναι λογικά πιο φθηνό, οπότε ναι, του βάζω ένα. Είναι σαν το Ultrax και το Sios, οπότε 5 στα 10. Είπαμε και άλλα τέτοια. Δεν ξέρω πόσο δεν λέω για πόσο φθηνό, λέω για το πόσο καλό είναι. Και καλά, εντάξει, για τα σπρέγια δεν μπορώ να πω κάτι, είναι απλά φοβερά. Και ναι, αυτό το βίντεο που σας άρεσε, να σας και ένα like, θα μου πείτε τι βίντεο, κάτω κατά comment, αν θέλετε να ενημερώσετε για πώς να δείτε subscribe και να δείτε στο επόμενο βίντεο live stream. Γεια σας!